μου ή με, σου ή σε, και τα δύο σημαίνουν το ίδιο. Πώς τα χρησιμοποιούμε? Πάμε να δούμε. Γεια σου και καλώς ήρθες στο Do You Speak Greek. Είμαι η Αλεξάνδρα και σήμερα θα σου μάθω να χρησιμοποιείς σωστά τις αντωνυμίες όταν μιλάς ελληνικά. Μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή στο κανάλι μου, γιατί είμαι εδώ μαζί σου κάθε Δευτέρα. Επίσης, στο κουτί της περιγραφής έχω ένα quiz για σένα, για να δεις αν ξέρεις να χρησιμοποιείς σωστά τις αντωνυμίες. Έλα, με ακούς? Με ακούς? Έλα, με ακούς? Τι έγινε? Στα ελληνικά έχουμε δύο προσωπικές αντωνυμίες. Τον αδύνατο τύπο με ή μου, που τον χρησιμοποιούμε πιο συχνά όταν μιλάμε, και τον δυνατό τύπο εμένα, εσένα κτλ, που τον χρησιμοποιούμε όταν θέλουμε να κάνουμε πιο δυνατό αυτό που λέμε, δηλαδή να δώσουμε έμφαση. Έτσι, αν θέλουμε να ρωτήσουμε κάποιον αν μας ακούει, μπορούμε να το κάνουμε με δύο τρόπους. Με ακούς? Εμένα ακούς? Μπορείς να καταλάβεις τη διαφορά στον τόνο της φωνής μου? Με ακούς? Εδώ δίνω έμφαση στην πράξη. Εμένα ακούς? Εδώ δίνω έμφαση στο πρόσωπο. Εμένα ακούς ή κάποιον άλλον? Ο αδύνατος τύπος, εκτός από με, μπορεί να είναι και μου. Λέμε, δώσε μου ένα ποτήρι νερό, και όχι δώσε με ένα ποτήρι νερό. Αλλά γιατί? Τα περισσότερα ρήματα στα ελληνικά παίρνουν την αντωνυμία εμένα, εσένα ως άμεσο αντικείμενο. Γι' αυτό τις περισσότερες φορές τις χρησιμοποιούμε μετά το ρήμα. Τότε μπορούμε να πούμε αγαπάς εμένα ή απλά με αγαπάς. Προτιμάς εμένα ή με προτιμάς. Βλέπεις εμένα ή με βλέπεις. Ακούς εμένα ή απλά με ακούς. Προσοχή! Ο δυνατός τύπος μπορεί να πάει πριν ή μετά το ρήμα, ανάλογα τον τόνο της φωνής σου. Εμένα αγαπάς ή αγαπάς εμένα. Όμως, ο αδύνατος τύπος πρέπει οπωσδήποτε να είναι πριν το ρήμα. Με αγαπάς? Σε αγαπάω. Όταν όμως έχουμε ήδη στην πρόταση ένα άμεσο αντικείμενο και δεν είναι αντωνυμία, ο δυνατός τύπος της αντωνυμίας πρέπει να συνοδεύεται από μία πρόθεση ή απλά να είναι σε γενική πτώση. Μπορούμε λοιπόν να πούμε δίνεις τα εισιτήρια σε εμένα ή απλώς μου δίνεις τα εισιτήρια. Αδύνατος τύπος πριν το ρήμα. Μου
δίνεις τα εισιτήρια. Μιλάς σε εμένα. Μιλάς σε εμένα. Ή μου μιλάς. Μου μιλάς. Λες την αλήθεια σε εμένα. Λες την αλήθεια σε μένα. Ή απλώς μου λες την αλήθεια. Μου λες την αλήθεια. Απαντάς με email σε εμένα. Απαντάς με email σε εμένα. Ή απλώς μου απαντάς. Μου απαντάς. Πήρες παγωτό για εμένα. Για εμένα. Ή μου πήρες παγωτό. Μου πήρες παγωτό. Ζητάς 10 ευρώ από εμένα. Από εμένα. Ή απλώς μου ζητάς 10 ευρώ. Μου ζητάς 10 ευρώ. Προσοχή στο ρήμα ρωτάω. Παρόλο που ανήκει σε αυτήν την κατηγορία, δεν μπορούμε να πούμε σου ρωτάω κάτι. Πρέπει να πούμε σε ρωτάω κάτι. Έλα, συγγνώμη, δεν σε άκουσα. Τι με ρώτησες? Προσοχή, στη Βόρεια Ελλάδα ίσως ακούσεις να λένε περισσότερο με ή σε, δηλαδή να μην χρησιμοποιούν τόσο πολύ τη γενική της προσωπικής αντωνυμίας μου και σου. Αυτό συμβαίνει γιατί στα αρχαία ελληνικά υπήρχε κι άλλη μία πτώση, η δοτική. Όταν η δοτική άρχισε σιγά σιγά να χάνεται, έδωσε τη θέση της στην αιτιατική και στη γενική φυσικά. Έτσι λοιπόν στη Βόρεια Ελλάδα κρατήσαμε την αιτιατική με, σε κτλ. Ενώ στη Νότια Ελλάδα τη γενική μου, σου κτλ. Έλα φιλενάδα, τώρα σ' ακούω. Πω, τι με λες τώρα, αλήθεια? Γίνε μέλος στην κοινότητα του Do You Speak Greek και έλα να κάνουμε εξάσκηση στα ελληνικά μαζί. Λοιπόν, πάμε να δούμε μερικά ρήματα με γενική. Μου αρέσει. Μου αρέσει το καλοκαίρι. Σου χαμογελώ. Χαμογελώ σε εσένα. Χαμογελώ σε εσένα. Σου μοιάζω. Μοιάζω σε εσένα. Μοιάζω σε εσένα. Σου μοιάζω. Μου αξίζει. Μου αξίζει κάτι καλύτερο. Αξίζει σε εμένα. Μου αξίζει. Μου ανήκει. Αυτό το βιβλίο μου ανήκει. Ανήκει σε εμένα. Μου ανήκει. Μου χρειάζεται. Μου χρειάζεται ένα καινούριο παλτό. Χρειάζεται σε εμένα. Μου χρειάζεται. Μου βρωμάει. Κάτι μου βρωμάει εδώ μέσα. Βρωμάει σε εμένα. Λοιπόν, γράψε μου στα σχόλια τις ερωτήσεις σου και μην ξεχάσεις να κάνεις το quiz που θα βρεις στο κουτί της περιγραφής. Κάνε like σε αυτό το βίντεο αν σου άρεσε και να είσαι εδώ την επόμενη εβδομάδα. Φιλάκια!